Τι λέτε ρε Βεράντα? Κομμάζει, κομμάζει! Δεν έχει! Τι χαλάζει μωρέ! Νάντια δεν ρίχνει χαλάζει, βροχή είναι εκεί από τη βεράντα. Πήγαινε κοίτα από τη βεράντα. Όχι, όχι. Δεν ρίχνει χαλάζει ρε. Ρίχνει κάποιος. Έλα κεραυνέ, όπα. Ναι, εκεί πέρα έχει βγάλει δίκιο. Έλα ρε γάμο το, κάπου. Να το ήρθε εκεί. Ωραίο καλοκαιράκι. Τέλειο! Να βλέπεις τους κεραυνούς και να κάνεις αυτό και να τσιρίζεις. Εσύ αν σου έρθει ένα μεγάλο τα τσιρίζεις, τι μου θυμάμαι. Κάνεις κάποια φωτιά τώρα. Τα πατάκια μου! Ρίξε κι άλλο, ναι, ρίξε κι άλλο, έλα! Ρίξε κάτω που έχει γίνει εκεί πέρα. Έλα τώρα να μην χάσω τέτοια. Κεραυνός, κεραυνός, κεραυνός. Να ήμουνα λίγο έξω με το αγόρι μου. Ρίξε κεραυνό! Μην χαλαρώσεις! Μην χαλαρώσεις! Λίγο μωρέ! Το ποντίκι του έχει γίνει. Αου, αου! Θυμάσαι όταν είχαμε 4 γατρούλες που ήταν μικρές εδώ έξω. Εγώ τόλμησα και πήγα και με χάρη. Κοίτα κάπως πέφτει εκεί πέρα. Φαίνεται. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω και τι φαίνεται. Νομίζω φαίνεται, νομίζω... Έλα τώρα. Νομίζω πως είναι σε βίντεο θα κάνει. Εκεί χαλάζει. Κοίτα πόσο χαλάζει. Έλα, να το σταμάτα το. Ω, δεν πρόκειται. Όχι, σε παρακαλώ. Κεραυνός, κεραυνός. Η Νάντια κάνει τέτοιο. Βίντεο μία ώρα. Έλα, να σταματήσει τώρα, βροχή μωρέ.